Γεια σας, σήμερα θα δείξουμε το τελευταίο μας δωμάτιο του σπιτιού μας. Το νέο δωμάτιο με λίγα λόγια. Κρεβάτι. Ναι, κρεβάτι. Όχι. Θέλω να βάλω κάτι εδώ. Θα βάλω αυτό. Και θα βάλω και μια ντουλαπούλα. Θα βάλω αυτό έτσι για την ακρίβεια εδώ. Όχι, άκυρα. Θα το βάλω εδώ. Γεύγες. Κομμωδίνο τώρα δεν θα βάλω κάποιο, θα βάλω αυτό εδώ το κάτω. Το αγαπημένο μου. Και στη μέση για να βάλω μια ναχαλή. Βάλω αυτό έτσι που είναι δωμάτιο, να βάλω ένα χαλάκι τέτοιο ωραίο. Γλυκούλι. Τώρα θα βάλω μια κουρτίνα εδώ στο παράθυρο, αυτή είναι εδώ την μπλε. Θα βάλω τώρα κορνίζες στον τοίχο. Θα βάλω κάποιες που δεν τις έβαλα πριν επειδή χωρούσαν. Μ' αρέσει έτσι να γεμίζω τους χώρους με κορνίζες. Ναι. Θα βάλω και τι άλλο. Ένα φως. Μια σκηνή στα φώτα τώρα. Θα κάνω έτσι να βάλω στην κουρτίνα τέτοια φώτα. Τρία έτσι. Ωραία. Βάλω και ένα κανονικό όμως, επειδή έτσι δεν είναι πολύ ωραίο. Τι θα βάλω. Αυτό. Έτσι. Τώρα θα βάλω και λίγο φυτά. Κλασικά. Θα βάλω αυτό. Φύγε λίγο. Πω δεν φεύγει. Αυτό εδώ έτσι πετάει, θα το βάλω κάπου εδώ. Γεια, μπορούμε να βάλουμε τώρα κάτι τι πραγματάκι. Σλαράκι. Όχι, άκυρο. Θα βάλω αυτό εδώ. Εδώ στο πόδι. Θα βάλω αυτό εδώ και θα στο κρεβάτι, μ' άρεσε. Τώρα θα βάλω και κάποια μαξιλάρια λίγο εδώ στο σαλόνι. Κάπου. Κάθεται παιδάκι μου οι άνθρωποι. Να έχουμε κι άλλα λίγο παιχνιδάκια. Επίσης πολλές, ναι, τα likes. Κλειντό. Και για να δούμε τώρα τι άλλο παιχνιδάκι έχουμε. Βάλω στο πεχείο. Παίζει από τις κατσάει. Όπου να τους προτείνω και αυτές. Βάλω τώρα άπειρους βόλους εδώ. Ένα βασικά. Άπειρους. Τώρα ψάχνω κάτι. Να, αυτό εδώ έψαχνα. Και αυτό. Και κάπως έτσι τέλειωσε όλο το σπίτι της Τόκα. Έτσι είναι το δωμάτιο του παιδιού. Βάζουμε και το debut. Εδώ το σαλονί, κουζίνα και μπάνιο. Bye.